Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Ping Pong της Νήσου. Εδώ θα συζητάμε για ζητήματα κοινωνικών επιστημών με αφορμή ένα ή περισσότερα βιβλία των εκδόσεων. Ξεκινάμε σήμερα με κοινωνική θεωρία και σχολή της Φραγκφούρτης. Ένα αντικείμενο και μια σχολή με την οποία οι εκδόσεις έχουν ασχοληθεί πάρα πολύ, έχουν βγάλει διάφορα βιβλία. Μπορείτε να τα βρείτε στον κατάλογο, δεν αρχίζουν να παριθμώ από τώρα, θα πούμε και διάφορα. Πρώτος καλεσμένος είναι ο Μάκης Κουζέλης, ομότιμος καθηγητής επιστημολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο ΕΚΠΑ, και ο στόχος είναι να κάνουμε παραπάνω από ένα επεισόδιο για την κοινωνική θεωρία και τη σχολή της Φραγκφούρτης. Ξεκινάμε με ένα εισαγωγικό και θα κάνουμε και άλλα για ζητήματα πιο επικαιρικά και που αφορούν συγκεκριμένα κείμενα της σχολής. Οπότε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Δεν ξέρω πότε μας ακούνε, αλλά εμείς γράφουμε απόγευμα, οπότε καλησπέρα λέμε μεταξύ μας. Οπότε, κοινωνική θεωρία, σχολή της Φραγκφούρτης, το πάρα πολύ απλό είναι τι είναι η κοινωνική θεωρία και τι είναι και η κοινωνική κριτική. Να πάω ένα βήμα πιο πίσω από την αρχή. Ναι. Να σκεφτούμε τι είναι κριτική. Δηλαδή χρησιμοποιούμε τη λέξη πάρα πολύ συχνά εννοώντας διαφορετικά πράγματα. Πολύ συχνά, ας πούμε, μιλάμε για κριτική συνδεόμενη με ζητήματα φιλολογικά. Έτσι, κριτική ενός κειμένου, κριτική ενός ποίηματος κτλ. Άρα η κριτική έχει να κάνει με ένα είδος ελέγχου, ας το κρατήσουμε, έχει να κάνει με ένα είδος ανάγνωσης υλικών, κειμένων ή και καταστάσεων, και αυτό ας το κρατήσουμε, και έχει να κάνει και με κάτι που θα το ονομάσω στη συνέχεια μια στάση. Στάση απέναντι στα πράγματα. Αν μπορώ έτσι τελείως χοντροειδώς και ενδεχομένως και με κενά, θα έλεγα ότι έχουμε τουλάχιστον 4 κριτικές παραδόσεις. Η μία είναι ο περίφημος Καντ, η καντιανή φιλοσοφία, που δίνει έμφαση στο τι είναι κριτική στα όρια και τους όρους της δυνατότητας της γνώσης. Αυτό συζητάει και από εκεί θα βρούμε μια κατεύθυνση που μας ενδιαφέρει, δηλαδή αυτό το έχει κληρονομήσει και η σχολή για την οποία θα συζητήσουμε. Έχουμε μια δεύτερη μεγάλη παράδοση που είναι και αυτή ακόμα πιο πολύ σχετική με τη σχολή αυτή, που είναι η παράδοση της κριτικής πολιτικής οικονομίας, δηλαδή ο Μάρξ και ό,τι συνδέθηκε με αυτόν, όπου η έννοια της κριτικής έχει μια κατεύθυνση πράξης, δηλαδή ελέγχουμε τις καταστάσεις ως ενδεχομένως καταστάσεις που ενέχουν στοιχεία κυριαρχίας και υποτέλειας και προσπαθούμε να σκεφτούμε πώς μπορούμε να τις ξεπεράσουμε, να τις υπερβούμε. Έχουμε μια τρίτη παράδοση με την οποία συγκρούστηκε η σχολή σε πολύ μεγάλο βαθμό, παρόλο που και αυτή την έχει επηρεάσει, που είναι ο λεγόμενος κριτικός ορθολογισμός, μια σχολή που επιμένει στη δυνατότητα και την απέτηση του ελέγχου. Ό,τι και αν λες εσύ, εγώ πρέπει να ελέγξω την απόφανσή σου για να μπορώ να κρίνω. Και έτσι πάμε στο συνήθιο ορισμό της κριτικής, επειδή δεν στο λέω τώρα όλο αυτό, που είναι ότι η κριτική φαίνεται παράδοξο, αλλά είναι πολύ χαρακτηριστικό του τι έχει συμβεί στην ιστορία της θεωρίας. Κριτική είναι η δυνατότητα μιας στάσης πριν από την απόφανση. Έτσι, άρα πριν αποφανθώ, πριν κρίνω, καλό θα είναι να έχω τη δυνατότητα του αναστοχασμού. Όλες αυτές λοιπόν τις παραδόσεις τις ενώνει αυτό το στοιχείο. Στην παράδοση που συζητάμε, για την οποία θα πούμε ένα σώρο πράγματα στη συνέχεια, αυτό καταλήγει σε κάτι που το αποκαλούν κριτική συμπεριφορά, για να υπενθυμίσουν ότι τους ενδιαφέρει η πρακτική στάση. Απλώς για να κλείσω αυτό το πολύ μικρή παρένθεση, είναι πολύ ενδιαφέρον ότι και ο άλλος θεωρητικός που έχει ένα αντίστοιχο πρόσημο, που είναι ο Φουκώ, και η συνέχεια αυτής της παράδοσης επιμένουν σε αυτή την πρακτική, πραξιακή διάσταση της κριτικής. Άρα συμπεριφορά, μια κριτική συμπεριφορά. Τώρα, ναι. Οπότε αφορά ένα πράγμα πολύ νεωτερικό. Ξεκινάει, ας πούμε, τον Γκάντι κριτική, πηγαίνουμε στο Μάρξ 50 χρόνια μετά, ας πούμε, 1800-1850, κριτικός ορθολογισμός λίγο μετά, και έρχεται η σχολή της Φραγκφούρτης, στο Μεσοπόλεμο και μετά θα το δούμε αυτό. Το Φουκώ, γιατί ναι. θα πάει πολύ χωριστά. μακριά. Οπότε η σχολή της Φραγκφούρτης στο Μεσοπόλεμο, όταν έρχεται, τι θέλει να κάνει και τι κάνει. Πρώτα απ' όλα, το πάρα πολύ απλό ερώτημα είναι: κάνει κοινωνιολογία, κάνει φιλοσοφία, κάνει κάτι άλλο? Να δω που θα προλάβουμε να τα πούμε όλα αυτά.
Κάνει απ' όλα. Αυτή είναι η ιδιοτροπία της. Λοιπόν, ας τα πάρω λίγο όσο μπορώ να τα μαζέψω. Είναι μια σχολή η οποία πατάει στην μαρξιστική παράδοση. Θα συνιδρύσει αυτό που για πολλές δεκαετίες ονομάζαμε δυτικός μαρξισμός. Άρα είναι μια σχολή μαρξιστών, ας το πούμε έτσι, μια ομάδα και μια παράδοση τέτοια, αλλά η οποία διαφοροποιείται από το μαρξισμό που ήταν κυρίαρχος το Μεσοπόλεμο, που είναι ο μαρξισμός της Σοβιετικής Ένωσης. Μια διαφοροποίηση η οποία χαρακτηρίζει και άλλους μεγάλους θεωρητικούς, όπως κυρίως, για να είμαι στα κοντινά, το Λούκατς. Άρα μιλάμε καταρχάς για ένα τέτοιο εγχείρημα. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του, πέραν του ότι είναι μαρξισμός μεν, αλλά λίγο ιδιαίτερος δε, είναι αυτή η διεπιστημονικότητα. Δηλαδή, και σε διάκριση με οτιδήποτε άλλο ξέραμε, μέχρι τότε τουλάχιστον, κάνουν κοινωνική θεωρία, χρησιμοποιώντας εργαλεία κοινωνιολογίας, πολιτικής επιστήμης, ανθρωπολογία σε μεγάλο βαθμό, αλλά κατά κύριο λόγο προσθέτουν τα εργαλεία, τα ενοιολογικά, αλλά και τα πρακτικοερευνητικά που προέρχονται από την ψυχανάλυση, και είναι ίσως η πρώτη ομάδα θεωρητικών και η πρώτη γενιά που παίρνει την ψυχανάλυση πολύ σοβαρά σε ένα πλαίσιο που δεν είναι αναμενόμενο. Ο μαρξισμός δυσκολεύτηκε πολύ με το πώς θα απαντήσει σε αυτή την πρόκληση, και ταυτόχρονα προσθέτουν ένα σωρό ερευνητικά εργαλεία που είναι εν μέρει καινούρια, με έμφαση σε δύο τομείς που δεν είναι επίσης οι συνήθεις για τον μαρξισμό εκείνη την εποχή, που είναι αφενός φιλοσοφία και αφετέρου η τέχνη και ο πολιτισμός. Αυτά είναι τα αντικείμενά τους. Τώρα, αν τα βάλει κανείς όλα μαζί, καταλαβαίνει ότι το φάσμα είναι πάρα πολύ μεγάλο, γι' αυτό και η επιρροή είναι πολύ μεγάλη, περισσότερο σε κάποιους κλάδους, όπως είναι οι κλάδοι των λεγόμενων πολιτισμικών σπουδών ή της αισθητικής, αλλά προφανώς και σε όλα τα αντικείμενα των κοινωνικών επιστημών. Να πάω την κουβέντα και εγώ λίγο πίσω. Δηλαδή, μιλάμε για θεωρία, αλλά δεν είναι εντελώς αυτονόητο τι εννοούμε με τον όρο θεωρία. Δηλαδή, στον πάρα πολύ απλό λόγο λέμε να σταματήσουμε τις θεωρίες και να κάνουμε πρακτική. Και να πάμε για την πρακτική και την πράξη. Εδώ η προσέγγιση ποια είναι εδώ πέρα? Η προσέγγιση είναι ότι η θεωρία είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Το λέω όσο πιο απλοϊκά γίνεται. Δηλαδή, ναι μεν δεν φτάνει, αλλά δεν γίνεται χωρίς αυτήν. Και με την έννοια ότι κάπου πρέπει να πατάει οτιδήποτε σκεφτόμαστε και οτιδήποτε έχει απόλυξη πρακτική, ότι πρέπει εκεί έξω να βγούμε και να κάνουμε, χρειάζεται μια στήριξη έτσι ώστε να έχει μια συνοχή και να μπορεί να γίνει. Άρα, για να καταλήξουμε σε κάτι πρακτικό, ας πούμε σε μια πολιτική στάση, θα πρέπει να μπορούμε να κάνουμε μια ανάλυση η οποία έχει μια θεωρητική βάση. Και μόνο η θεωρία μπορεί να αποδώσει συνοχή σε μια σειρά από αποφάνσεις, κρίσεις, σκέψεις που οδηγούν σε μια πρακτική. Επομένως, αυτή η διάκριση θα τους ήταν τελείως ξένη. Και το είπα πολύ χαρακτηριστικά, ενώ φτιάχνουν κάτι που μας έμεινε και το ονομάζουν κριτική θεωρία, ας το δούμε και πώς και γιατί αυτό, λένε ότι αυτό που ενώ είναι θεωρία και λέγεται έτσι, τελικά συνιστά μια κριτική συμπεριφορά. Η συμπεριφορά είναι πρακτική στάση. Δηλαδή είναι το τι κάνεις εκεί έξω στο δρόμο όταν κάποιος επιτίθεται σε ένα μετανάστη. Αυτή είναι μια κριτική συμπεριφορά, έτσι όπως τη βλέπουμε στην καθημερινότητα, αλλά ταυτόχρονα και το πώς απαντάς σε ένα ερώτημα θεωρητικό, ποια είναι η στάση μας απέναντι στη θεωρία του Έγγελου, παραδείγματος χάρη, βασικό κεφάλαιο άλλωστε για αυτούς, ή τι λέμε σήμερα για το τι αποτελεί, τι συνιστά κράτος. Ξέρω εγώ, οτιδήποτε για να σκεφτεί κανείς, έχει πράγματι μια ανάγκη θεμελίωσης θεωρητικής και κατά πάσα πιθανότητα και μια λογικά άμεση, πρακτική απόλυξη. Ναι, και εδώ νομίζω έχει σχέση και με την δυσπιστία τους απέναντι στα απλά γεγονότα. Δηλαδή, ότι χρειαζόμαστε προκειμένου να δούμε την κοινωνική πραγματικότητα, χρειαζόμαστε θεωρία ώστε να την αντιμετωπίσουμε κριτικά. Χρειαζόμαστε θεωρία και πράγματι χωρίς αυτήν δεν θα μπορούσαμε να βγάλουμε συμπεράσματα. Δεν είναι θέμα απόστασης από την πραγματικότητα, αλλά τα γυμνά δεδομένα δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει κάτι που είναι απλώς εκεί έξω. Ναι. Έτσι. Είναι κάτι που είναι φιλτραρισμένο ήδη από το πώς το προσλαμβάνουμε, του με τι άλλο συνδέεται,
του αν αποτελεί κομμάτι ενός άλλου μεγαλύτερου όλου. Και να πω και κάτι με την ευκαιρία, είπαμε ότι τη λέμε κριτική θεωρία, αλλά η ονομασία αυτή είναι σχεδόν συμπτωματική. Δηλαδή, όταν πρωτοφτιάχτηκε η σχολή, θα τα πούμε μετά λίγο και τα ιστορικά, χρειάστηκε να βρουν έναν τρόπο να μην είναι κόκκινη ταμπέλα η μαρξιστική τους προέλευση. Και ταυτόχρονα θα δούμε και τις άλλες αυτολογοκρισίες που κάνανε για λόγους ασφάλειας και για να αποδώσουν αυτό που σκεφτόντουσαν ότι θα είναι το αντικείμενο της εργασίας τους, πράγματι βάφτισαν αυτή την προσπάθεια κριτική θεωρία, σε αντιδιαστολή με ό,τι ονομάζουν παραδοσιακή, σε πιο παραδοσιακές, τώρα χρησιμοποίησα τη λέξη 2 φορές, δεν πειράζει, σε πιο συμβατικές εκφράσεις θα ήταν η αστική θεωρία από τη μία και η μαρξιστική ή επαναστατική από την άλλη, απέναντι όμως σε κάτι που έχει γίνει λίγο στερεοτυπικά επαναλαμβανόμενη φράση, προτείνουν μια διάκριση μεταξύ παραδοσιακής και κριτικής. Το κριτική θεωρία λοιπόν δεν αντιστοιχεί παρά αρχικά μόνο στο ότι είναι μαρξιστικό το υπόβαθρο. Μαρξικό μάλλον, ούτε καν μαρξιστικό. Είναι μαρξικό το υπόβαθρο, αλλά με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που προσπάθησα να πω και πριν. Ωραία, οπότε νομίζω έχουμε βάλει λίγο τα πράγματα σε μια σειρά και κάποια ελάχιστα ιστορικά να αναφέρουμε, δηλαδή πότε είπαμε στη Δημοκρατία της Βαϊμάρης, στην Φραγκφούρτη, πότε περίπου και ποια είναι, να πούμε λίγο, τα βασικά πρόσωπα που παίζουν ρόλο στην αρχική ειδικά περίοδο. Τώρα, επειδή την έχω αυτή τη συνήθεια, να πάω ένα βήμα πάλι πίσω να σου πω, έχει νόημα και έχει πολύ μεγάλη σημασία να θυμόμαστε το ιστορικό πλαίσιο μέσα στο οποίο φτιάχνεται αυτή η προσπάθεια. Είπες πράγματι Μεσοπόλεμος. Είναι Μεσοπόλεμος, που σημαίνει όμως ότι έχουν μεσολαβήσει οι γνωστές επαναστατικές διαδικασίες όχι μόνο στη Ρωσία αλλά και στη Γερμανία. Έχουν αποτύχει στη Γερμανία, άρα αυτό το υπόβαθρο μέσα στο οποίο θα αρχίσουν να σκέφτονται και ταυτόχρονα έχουν συμβεί μια σειρά από κοινωνικές, πολιτικές αλλά και θεωρητικές μετατοπίσεις. Έχουμε νέες επιστήμες, την κοινωνιολογία, την ψυχανάλυση. Αυτά είναι της εποχής προϊόντα, τα οποία θα τους επηρεάσουν. Είναι μια σχολή λοιπόν που στην ουσία καταφέρνει να ιδρυθεί με μια ευκαιρία που δίνεται σε μια παρέα. Είναι πράγματι παρέα. Είναι τριαντάριδες, νέοι, μορφωμένοι, μαρξιστές και αριστεροί, Εβραίοι, χωρίς καμία εξαίρεση στην αρχική ομάδα, μεγαλοαστικής ή μεσοαστικής τουλάχιστον καταγωγής. Αυτό δείχνει και κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Από τον αρχικό πυρήνα των αυτών που πήραν την πρωτοβουλία, ο ένας έχει τη δυνατότητα να ζητήσει από τον βιομήχανο πατέρα του μια προσφορά, μια χρηματοδότηση για να στήσουν κάτι που είχε αρχικά τη φιλοδοξία και την τυπική δικαιολόγηση του να γίνει ένα Ινστιτούτο που θα ερευνά τον αντισημιτισμό. Πολύ σημαντική παρένθεση τώρα. Ο αντισημιτισμός, μιλάμε για το Μεσοπόλεμο, είναι απολύτως κρίσιμο ζήτημα. Δεν είναι κάτι καινούριο, διότι ο αντισημιτισμός έχει μεγάλη προϊστορία δυστυχώς. Αλλά όπως ξέρουμε στη Γερμανία, στο Μεσοπόλεμο, γίνεται το απόλυτο ζήτημα, έτσι. Όντας λοιπόν και Εβραίοι και έχοντας μια πρόσβαση σε κύκλους εβραϊκούς που μπορούν να χρηματοδοτήσουν μια τέτοια απόπειρα, πάνε στο Πανεπιστήμιο της Φραγκφούρτης, που είναι για τα γερμανικά δεδομένα ένα νεωτερικό πανεπιστήμιο, και λένε εδώ είμαστε, έχουμε τη δυνατότητα να χρηματοδοτήσουμε ένα Ινστιτούτο, αν μας δώσετε τη δυνατότητα να έχουμε και μια έδρα στο τμήμα, δεν υπήρχε κοινωνικών επιστημών, δεν υπήρχαν έδρες, όχι δεν υπήρχαν τμήματα, υπήρχαν έδρες ακριβώς. Αν μας δώσετε και τη δυνατότητα να ιδρύσουμε μια έδρα με αντικείμενο, και αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό, που μεταβλήθηκε στην ονομασία του, αλλά επί του βασικού προέδρου του Ινστιτούτου, θα πω ποιο είναι το Ινστιτούτο, είχε τον τίτλο Κοινωνικής Φιλοσοφίας. Έτσι. Ιδρύουν λοιπόν μια έδρα κοινωνικής φιλοσοφίας και ένα ερευνητικό Ινστιτούτο με το καταστατικό που έλεγε ότι θα μελετήσει κυρίως τον αντισημιτισμό, την προέλευση του αντισημιτισμού, το οποίο ονομάζεται
Ονομάζεται Ινστιτούτο για την Κοινωνική Έρευνα. Ναι, Ινστιτούτο Κοινωνικής Έρευνας, νομίζω. Ναι. Φύζο Αλφόσον, όχι, είναι για την κοινωνική έρευνα, το οποίο ιδρύεται στα όρια του κάμπους του Πανεπιστημίου της Φραγκφούρτης, του παλιού κάμπους, γιατί πρόσφατα άλλαξε, και έχει τη βάση για να μπορεί να κάνει έρευνα όπως θα κάνει αμέσως με την ίδρυσή του. Αποκτά αρχικά έναν γενικό διευθυντή, καθηγητή του Πανεπιστημίου, ο οποίος όμως χάνεται πολύ νωρίς, πεθαίνει δηλαδή, και έτσι, ενώ ιδρύεται το 1923, η ιστορία που το καθορίζει αρχίζει στην πραγματικότητα το 1930, που αναλαμβάνει διευθυντής ο Μαξ Χόρκχάιμερ, που είναι ο βασικός του πυρήνα αυτού των αρχικά τριών, μαζί με τον Βάιλ και τον Μαρκούζε. Τώρα θα αρχίσω να κάνω και λάθη, δεν ξεχνάω, δεν πειράζει. Αλλά είναι εκείνος ο οποίος έχει την μεγαλύτερη αποδοχή και κυρίως ήδη την αναγνώριση ενός καθηγητή στις θεωρητικές επιστήμες, που τους επιτρέπει να είναι αποδεκτοί από το σύνολο της ακαδημαϊκής κοινότητας. Αυτά τώρα είναι στην πρώτη αρχή. Η παρέα αυτή διευρύνεται όσο περνάνε τα χρόνια μέχρι το 1940, με την πρόσθεση πολύ γνωστών ονομάτων. Είπα το Μαρκούζε γιατί είναι από τους πρώτους που συνεργάστηκαν και ήταν μέλη του Ινστιτούτου. Είναι ο Έρικ Φρόμ, βασικό μέλος του Ινστιτούτου. Οι δύο αυτοί, Μαρκούζε και Φρόμ, θα απομακρυνθούν σταδιακά, επειδή παραμένουν μετά τη μετανάστευσή τους στις Ηνωμένες Πολιτείες και δεν επιστρέφουν στη Γερμανία, σε αντίθεση με τον διευθυντή Χορκχάιμερ, που παραμένει το ηγετικό στέλεχος αυτής της ομάδας, σε αντίθεση με τον κολλητό φίλο και συνσυγγραφέα σε πολύ μεγάλο βαθμό με τον Χόρκχάιμερ, που είναι ο Θεόντορ Αντόρνο. Οι δύο αυτοί επιστρέφουν, οι δύο άλλοι που ανέφερα πριν παραμένουν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ταυτόχρονα, από την αρχή συνεργάζεται μαζί τους, και ίσως είναι ο βασικότερος οικονομολόγος αυτής της σχολής, ο αγαπημένος τους φίλος ο Πόλοκ, ο οποίος δίνει μια διαφορετική χρειά από ότι όλοι οι υπόλοιποι που είδαμε πριν στις έρευνες και στα κείμενα της σχολής, δίνοντας ακριβώς έμφαση στην πολιτική οικονομία, που κατά τα άλλα, επειδή είναι αυτό που κληροδοτεί ο παραδοσιακός μαρξισμός, είναι λίγο υποβαθμισμένος στα κείμενα των υπολείπων. Τώρα, ένα πράγμα που κάπως να το βάλουμε σε σειρά είναι ότι φεύγουν σταδιακά ή όλοι μαζί. Κάπως έρχεται ο Χίτλερ το 1933, ο Χόρκχάιμερ είναι ήδη ο πρόεδρος του Ινστιτούτου και νομίζω το 1935 αρχίζουν και φεύγουν σιγά σιγά όλοι. Υπάρχει κάτι που είναι ενδιαφέρον και για όλα τα άλλα ζητήματα που σχετίζονται με τον ναζισμό και τον αντισημιτισμό και στη Γερμανία αλλά και αλλού, ότι όπως ξέρουμε και από την ελληνική περίπτωση, σε πολύ μεγάλο βαθμό και κατά πλειονότητα, οι εβραϊκές κοινότητες δεν συνειδητοποίησαν στην πλήρη του έκταση την απειλή, στην πλήρη της έκταση την απειλή του φασισμού και του ναζισμού. Έτσι. Επομένως, πολύ συχνά, όπως έγινε και με τη Θεσσαλονίκη, οι αντιδράσεις των εβραϊκών κοινοτήτων ήταν καθυστερημένες. Τώρα, εδώ υπάρχουν εξαιρέσεις. Υπάρχουν εξαιρέσεις οι οποίες βέβαια συνδέονται και με τις οικονομικές δυνατότητες και με τις διαδικτυώσεις των κοινοτήτων. Η ομάδα για την οποία μιλάμε, το είπα κιόλας, δεν είναι μόνο ότι είναι διανοούμενοι, δεν είναι μόνο ότι είναι μαρξιστές, είναι και δικτυωμένοι ως διανοούμενοι και οικονομικά αποκαταστημένοι σε πολύ μεγάλο βαθμό στη Γερμανία, και όχι μόνο στη Γερμανία, αλλά και στην Ελβετία και σε άλλες χώρες, και έτσι από πολύ νωρίς αντιλαμβάνονται, και αυτό είναι κυρίως ο Χόρκχάιμερ, αντιλαμβάνονται ότι ο κίνδυνος είναι αμεσότερος από ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς και παίρνουν τα μέτρα τους. Παίρνουν τα μέτρα τους με δύο έννοιες. Το ένα είναι ότι μεταφέρουν την οικονομική έδρα και την τυπική έδρα της σχολής, του Ινστιτούτου Κοινωνικής Έρευνας, αρχικά στην Ελβετία, μετά για λίγο στη Μεγάλη Βρετανία, στη Γαλλία και εν τέλει στην Αμερική, και δίνουν λίγο πολύ την κατεύθυνση στα μέλη της σχολής και των ερευνητικών ομάδων ότι καιρός να φεύγουμε.
Το καιρός να φεύγουμε πράγματι γίνεται με διαφορετικό τρόπο από τον καθέναν από αυτούς και από τους συνεργάτες τους, για να θυμηθώ τον Μπένιαμιν θα έρθω σε αυτό. Κάποιοι λοιπόν φεύγουν ή μέσω Μεγάλης Βρετανίας, η σχολή αφήνει ένα ισχυρό αποτύπωμα στο Λονδίνο και στο London School of Economics, αφήνει ένα ισχυρό αποτύπωμα στο Παρίσι, όπου έχουν συνεργασία με τους μαθητές του Μπερξόν, και αφήνει βέβαια εκ των υστέρων ένα πολύ ισχυρό αποτύπωμα στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου θα μεταναστεύσει η συντριπτική πλειονότητα των μελών του Ινστιτούτου, με κάποιες δραματικές εν μέρη εξαιρέσεις, όπως είναι η περίπτωση του συνεργάτη από πολύ νωρίς και φίλου και του Χόρκαϊμερ και του Αντόρνο, παρά τις διαφορές που είχαν, Βάλτερ Μπένιαμιν, ο οποίος στην προσπάθειά του να φύγει, αρχικά μεταναστεύει στην Γαλλία, όταν καταλαμβάνει τη Γαλλία προσπαθεί να φύγει στην Ισπανία, καταλαβαίνει ότι δεν θα τα καταφέρει, ή μάλλον νομίζει ότι δεν θα τον αφήσουν και αυτοκτονεί στα σύνορα το 1940, μια απώλεια η οποία μας στοιχίζει ακόμα και τώρα. Αντίστοιχες ιστορίες έχουμε και με άλλα μέλη της σχολής, αλλά όχι με αυτή την δραματική κατάληξη. Πάντως έχουμε μια διασπορά, μόνο που σιγά σιγά, πλέον το 1935, έχει εγκατασταθεί η κεντρική ομάδα, ο πυρήνας της σχολής, στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια της Νέας Υόρκης, και ξαναρχίζουν την ίδια δουλειά που κάνανε με άλλα μέσα. Δηλαδή, έχουν ένα Ινστιτούτο που τους ανήκει, μια έτσι σχετική αυτονομία από το Πανεπιστήμιο, αλλά και τουλάχιστον 3 έδρες στο Πανεπιστήμιο του Κολούμπια, όπου διδάσκουν οι περισσότεροι από αυτούς, μέχρι να χρειαστεί για λόγους υγείας ο Χόρκαϊμερ και σιγά σιγά και ο Αντόρνο να μετακινηθούν προς την Καλιφόρνια. Αλλά η επιρροή που θα παραμείνει στις Ηνωμένες Πολιτείες, φτιάχνοντας μια κριτική παράδοση άλλου είδους στις κοινωνικές επιστήμες και στη φιλοσοφία στην Αμερική, είναι εξαιρετικά κρίσιμη. Έτσι, συμβολή. Τώρα τα είπα λίγο όλα μαζί, αλλά δεν πειράζει. Όχι, δόθηκε νομίζω ένα σχήμα κάπως καλό και έτσι έχουμε μια εικόνα. Εγώ ήθελα να ρωτήσω αυτό το στίγμα που λέμε, για όποιον πάρει να διαβάσει τα κείμενα της σχολής Φραγκφούρτης, θα δει ότι δεν είναι βιβλία, δεν έχουν τη συστηματικότητα ή έχουν συστηματικότητα χωρίς να θέλουν να καταλήξουν σε ένα σύστημα. Αυτό γιατί γίνεται και πώς, ξέρω ότι λένε πολλά οι ίδιοι, αλλά ας το πούμε λίγο για να διευκρινιστεί. Υπάρχει μια στάση, μια που μιλήσαμε και πριν για συμπεριφορά, στην κριτική συμπεριφορά λοιπόν, συμπεριλαμβάνεται μια στάση συγγραφική και θεωρητική, η οποία είναι αντισυστηματική. Με όλη την έμφαση που θα μπορούσε να δώσει κανείς αυτή τη λέξη. Παρόλο που εμένα δεν μου πολύ αρέσει, αλλά επιλέξει. Δηλαδή θεωρούν ότι αν προχωρούσαν στο να φτιάξουν ένα σύστημα, συνήθως κάποιος που κάνει φιλοσοφία σκέφτεται το Χέγκελ αμέσως, τον Έγγελο, θα ήταν μια πορεία που θα κατέληγε σε κάτι ολοκληρωμένο, κλειστό και άρα δογματικό. Είναι κάτι που δεν το θέλουν και επομένως δεν το προσπαθούν σε κανένα κλάδο και σε κανένα εγχείρημά τους, ποτέ. Τώρα, από αυτό στην κατάληξη του πώς γράφουν, που έχει πολλά τέτοια χαρακτηριστικά, υπάρχει μια μεγάλη πορεία. Δηλαδή, ας πούμε, παίρνω το κεντρικό ίσως έργο, το πιο γνωστό, το που είχε τη μεγαλύτερη απήχηση, που λέγεται «Η διαλεκτική του διαφωτισμού», γραμμένη και από τον Αντόρνο και από τον Χόρκαϊμερ, φέρει τον υπότιτλο, που είναι κρίσιμος, «Φιλοσοφικά αποσπάσματα». Δηλαδή, αποτελείται από αποσπάσματα που είναι ανεξάρτητα μεταξύ τους. Απλώς τα διέπει ένα κοινό νήμα, το οποίο το αναγνωρίζει κανείς, το βλέπει, είναι απολύτως ορατό και ας πούμε συνειδητό, αλλά αυτό χαρακτηρίζει και όλα τα άλλα κείμενα. Δηλαδή, ούτε ο ένας ούτε ο άλλος από αυτούς τους δύο, εδώ ας πούμε ο Μαρκούζε αποτελεί μια εξαίρεση, και γι' αυτό είναι και λίγο σιγά σιγά έξω από τον πυρήνα, δεν γράφουν κανένα μεγάλο βιβλίο. Θεωρούν δηλαδή ότι οι παρεμβάσεις πρέπει να είναι επίκαιρες. Άρα γράφεις εσύ ένα βιβλίο τώρα, θα βγω και θα κάνω μια εκτεταμένη βιβλιοκριτική
που θα παίρνει αφορμή το βιβλίο σου, αλλά θα μας ξαναβάζει όλα τα κρίσιμα ζητήματα, ώστε να προχωρήσουμε ένα σκαλοπάτι παραπέρα. Άρα έχει πάντα αυτό το στοιχείο της επικαιρότητας, έχει πάντα ένα στοιχείο να επιλέξουμε τι είναι αυτό στο οποίο θα παρέμβουμε, άρα μια επιλογή τέτοιου είδους, και έχει ακριβώς και αυτή την αιμονή στο να είναι θραύσματα. Να είναι δηλαδή, τώρα μπενιαμινικό ακούγεται αυτό, γιατί αυτός μας παρέδωσε μια συστηματική, σε εισαγωγικά, μεθοδολογία της αποφυγής του συστήματος. Μας έδειξε γιατί το να παίρνει κανείς μικρά θραύσματα από κείμενα μπορεί να αποτελέσει κάτι που να είναι τελείως καινούριο και στη σύνθεσή του, σε αυτό που λέει συναρμογή, στο μοντάζ του, να βγαίνει το καινούριο. Περίπου το ίδιο κάνουν χωρίς ίσως δεν μην πω τη λέξη αυτή, να πω κάποια άλλη, τη συνεκτικότητα της τοποθέτησης του Μπένιαμιν, αυτό κάνουν και σε όλα τους τα κείμενα. Είναι μικρές παρεμβάσεις που συνθέτουν, ειδικά αν το δει κανείς το έργο ολόκληρο, συνθέτουν πράγματι μια στάση. Με συγχωρείς τώρα να πω μια φράση γιατί το θυμάμαι. Υπάρχει ένα περίφημο ντοκιμαντέρ, το οποίο το δείχνουμε καμιά φορά και στα μαθήματα, που δείχνει τον Χόρκχάιμερ που του παίρνουν συνέντευξη. Επειδή τότε αυτό ήταν σπάνιο, ήταν νωρίς, είναι τη δεκαετία του 50, αν θυμάμαι καλά. Όχι, είναι του 60. Του 60. Είναι λίγο είναι λίγο πριν πεθάνει. Είναι στη βιβλιοθήκη του και λέει: κοιτάξτε εδώ, και δείχνει τα βιβλία που έχουν παραχθεί από το Ινστιτούτο. Και είναι αυτό, είναι η αίσθηση του ότι όλα αυτά κομμάτι φτιάχνουν ένα εντυπωσιακό σύνολο. Και πράγματι μας άφησαν μια θεωρία η οποία αναπτύσσεται σε όλα αυτά τα διαφορετικά πεδία, από τη μουσική, απίστευτα κείμενα του Αντόρνο βέβαια, έτσι, που είναι μουσικός για τη μουσική, μέχρι τον κινηματογράφο, ό,τι δεν θα μπορούσε να φανταστεί κανείς ξεκινώντας από τη φιλοσοφία. Και κομματάκι συνθέτουν μια ολόκληρη αντίληψη για την πραγματικότητα. Και θέλω να επιστρέψω λίγο αυτό ότι συνθέτουν μια ολόκληρη αντίληψη για την πραγματικότητα σε σχέση με τη θραυσματικότητα και την αποσπασματικότητα. Που παρότι είναι θραύσματα και αποσπάσματα, πάντα άμα πάρει κάποιος να διαβάσει οποιοδήποτε κείμενο της σχολής, υπάρχει μια έγνοια του να καταφέρουμε να μιλήσουμε ή τέλος πάντων να προσπαθήσουμε να μιλήσουμε για την όλη κοινωνική πραγματικότητα. Δηλαδή το ίδιο το θραύσμα να μπορεί να αντανακλά το συνολικό, όχι τη συνολική κοινωνική πραγματικότητα, γιατί κάπως αυτό θα αντέβαινε σε μια συστηματικότητα, αλλά του να μπορέσουν να έχουν μια πλαισίωση, να μην είναι αποσπάσματα τα οποία να μην μιλάνε με έναν τρόπο. Νομίζω για περισσότερα πράγματα. Το έδωσες την απάντηση. Το πλαίσιο είναι, έτσι. Και μιλήσαμε και πριν για το πλαίσιο, γιατί είναι αυτή η θεωρία. Λέμε γιατί κριτική θεωρία, αυτό είναι το πλαίσιο. Το πλαίσιο είναι μια στάση, γι' αυτό το επιμένω σε αυτή τη λέξη, τώρα κακώς ίσως, μια συμπεριφορά που αφορά όλα τα ζητήματα της πραγματικότητας, είτε είναι η τηλεόραση, είτε είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή αφορά το σύνολο των πραγμάτων που ακριβώς επειδή είναι σύνολο των πραγμάτων εν τέλει συνδέονται. Η σύνδεση αυτή όμως θα προέλθει από το πώς κανείς βάζει, το είπες με πολύ μεγάλη σαφήνεια νομίζω, πώς κανείς βάζει τους κρυστάλλους τον έναν δίπλα στον άλλο. Έτσι, από τη θέση που παίρνουν σε ένα τέτοιο σύνολο. Και έτσι ξαναφτιάχνουν ένα πλαίσιο για το οποίο υπάρχει η ανάγκη της θεωρητικής δουλειάς που θα το αναδείξει. Δηλαδή πρέπει να φτιαχτεί αυτό το πλαίσιο. Άρα δεν πάνε να μιλάνε για το Σένμπεργκ, για τη νέα μουσική. Θα πρέπει να μπορούν να επανέλθουν στο πώς αυτός η νέα μουσική συνδέεται με μια κοινωνική συνθήκη που είναι αυτή την οποία πρέπει όχι μόνο να αναλύσουν, αλλά να αναλύουν κάθε τόσο ξανά. Επίτρεψέ μου τώρα μια παρέμβαση εδώ. Αν κάτι χαρακτηρίζει τη στάση τους και στις ενδομαρξιστικές συζητήσεις, είναι η επιμονή, καμιά φορά μάλιστα ίσως υπερβολική, στην ιστορικότητα. Αυτή η ιστορική διάσταση είναι σαν να είναι μια αιμονή στην κριτική που κάνουν στην παραδοσιακή, όπως τη λένε, θεωρία και φιλοσοφία. Αυτό όμως υποδεικνύει και μια κατεύθυνση δουλειάς. Δηλαδή, ναι, είμαστε στο 2025, κοιτάμε το τι συμβαίνει τώρα, κάνουμε μια ανάλυση, ας πούμε, μια που είμαστε εδώ της σύγχρονης ελληνικής κοινωνίας, έχοντας υπόψη μας πώς εξελίχθηκε μέχρι τώρα. Αυτό όμως μπορεί να σημαίνει ότι σε 5 χρόνια θα χρειαστεί να το ξαναδουλέψουμε. Έτσι, άρα δεν είναι μόνο ένα
ένα εργαλείο κριτικής η ιστορικότητα, είναι και μια ανάγκη κατεύθυνσης δουλειάς. Ναι. Ένα τελευταίο πράγμα νομίζω ότι είναι καλό να θίξουμε έτσι σε αυτό το προκαταρκτικό επεισόδιο που κάνουμε για τη σχολή. Στη συνέχεια θα δούμε και διάφορα άλλα κείμενα. Το ζήτημα της γλώσσας. Έχουν μια γλώσσα η οποία είναι για ανθρώπους και όλες που δεν έχουν επαφή με τα αντικείμενα, είναι φοβερά απαιτητική και γι' αυτό το λόγο έχουν χαρακτηριστεί και πολλές φορές ως ελιτιστές και ότι δεν θέλουν να επικοινωνήσουν στην πραγματικότητα με το λαό, με το ακροατήριο και τα λοιπά. Είναι μια κριτική, τι λέμε σε αυτό και πώς το... Και ξέρω ότι και οι ίδιοι είχαν απάντηση σε αυτό. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι εν μέρει είναι. Ναι. Έτσι. Και το παραδέχονται κιόλας, δεν είναι εκεί το ζήτημα. Το ζήτημα είναι στο γιατί που έδειπε στην αρχή. Δηλαδή, γιατί κανείς να χρησιμοποιεί μια δύσκολη γλώσσα, δεν είναι η μόνη σχολή που το κάνει. Δηλαδή, υπάρχει μια ολόκληρη κριτική μάλιστα παράδοση, παρένθεση στην παρένθεση που τη συνηθίζω, σήμερα τους βάζανε μάλιστα μαζί, θα βάζανε τον Bourdieu ως γαλλική εκδοχή της ίδιας κριτικής παράδοσης, το λέω γιατί και αυτός κάνει το ίδιο πράγμα, που είναι θα χρησιμοποιούμε μια γλώσσα που θα καθιστά το κείμενό μας ή την ομιλία μας ασφαλή απέναντι σε εύκολες παρανοήσεις. Εντάξει. Επειδή όμως αυτό δεν είναι μόνο δικό τους, αλλά θυμίζει λίγο και θετικισμός, θέλει λίγο παραπάνω προσοχή. Αυτό που σε αυτούς είναι, ας πούμε, το πιο κρίσιμο κίνητρο για να χρησιμοποιούν μια απαιτητική γλώσσα, ούτε αυτό είναι πλήρως αληθές, δεν είναι μόνο απαιτητική, θα δούμε, είναι και άλλα πράγματα, είναι ότι δεν θα πρέπει να επιτρέψουν σε αυτό που κάνουν ποτέ να γίνει μέρος αυτό που αποκαλούν μαζική κουλτούρα. Δεν θα πρέπει να το επιτρέψουν, διότι η λογική κατάληξη αυτού, δεν θα πω τώρα τη χοντράδα που θα μου ερχόταν ότι θα είναι το Auschwitz, δεν θέλουν να γίνουν ποτέ αυτό. Να μην μπορεί κανείς να την οικειοποιηθεί μέσα σε μια τέτοια λογική. Άρα να μην γίνει κομμάτι ενός συστήματος που είναι το σύστημα της μαζικής βιομηχανίας, της κουλτούρας. Έτσι, να μην μπορεί να μπει εκεί. Αυτό σημαίνει, το λέω με τον εύκολο τρόπο που το έχουμε βρει και σε προηγούμενους θεωρητικούς, να φτιάχνει πάντα μια ελάχιστη τουλάχιστον απόσταση από τον αναγνώστη. Να είναι αναγκασμένος ακριβώς να πάρει τη μικρή ή μεγαλύτερη απόσταση ώστε να αναστοχαστεί, να κρίνει. Έτσι. Άρα είναι στην ουσία μια άμεση συνέπεια του τι σημαίνει κριτική θεώρηση, κριτική στάση. Απαιτεί αυτή την αποχή από την αμεσότητα. Τώρα ο λόγος τους έχει και κάτι άλλο. Το λέω με τον πιο απλοϊκό δυνατό τρόπο, που είναι ότι αν απαιτεί κανείς, όπως ρητά απαιτεί ο Χόρκχαιμερ ήδη το 1930, αυτό που φτιάχνει να κληρονομεί και όλη την παράδοση της θεωρίας, της φιλοσοφίας, των επιστημών που έχει παραχθεί μέχρι εκείνη τη στιγμή, τότε κατά ανάγκη δεν μπορεί να είναι επιφανειακή και αφελής. Έτσι, γιατί θα πρέπει το κάθε σπυρί αυτού που λέγαμε πριν, του κάθε κρυστάλλου, να έχει τη δύναμη να συμβάλλει στην κατανόηση του όλου. Αν είναι έτσι, τότε οι απαιτήσεις σε αυτό το σπυρί, στη μία πρόταση, είναι πάρα πολλές. Τώρα, η δυσκολία είναι ότι αυτό σημαίνει, ειδικά για τον Αντόρνο, ο οποίος είναι ο πιο απαιτητικός από την άποψη, ότι όντως διαβάζεις μία φράση η οποία ενδεχομένως έχει πολύ περισσότερες, συμπεριλαμβάνει πολύ περισσότερα στοιχεία, πληροφορία, κριτική, έλεγχο άλλων, από ό,τι μπορείς να ελέγξεις εσύ που διαβάζοντάς τη. Από ό,τι μπορείς να καταλάβεις, να καταγράψεις και να αντιληφθείς. Πράγμα που κάνει το κείμενο εξαιρετικά δύσκολο, ταυτόχρονα και πάρα πολύ πλούσιο. Και δύσκολο και πλούσιο. Θα δούμε κάποια κείμενα σε επόμενες συναντήσεις. Έχουμε πει να κάνουμε ένα επεισόδιο οπωσδήποτε για την αυταρχική προσωπικότητα και τον αυταρχισμό και την ακροδεξιά. Έχουμε πει να κάνουμε ένα ακόμα για την πολιτιστική βιομηχανία. Τελευταία ερώτηση και το κλείνουμε εδώ πέρα. Αφού είναι απαιτητικά και δύσκολα, υπάρχει κάπου που μπορεί να ξεκινήσει κάποια που δεν έχει επαφή με τη Σχολή της Φραγκφούρτης. Ένα κείμενο το οποίο να είναι πιο προσβάσιμο, πιο εύκολο να μπει κάποιος στη λογική. Επειδή γνωριζόμαστε μέσω πανεπιστημίου, θα σου απαντήσω ότι αυτό που θα έλεγα, αν με ρώταγε κανείς σε ένα τέτοιο πλαίσιο, θα ήταν πιάστε οποιοδήποτε κείμενο
και δώστε του χρόνο. Δηλαδή και το χειρότερο, το πιο απαιτητικό από όλα. Τώρα, για να μην δώσω τέτοια απάντηση, θα έλεγα ας πούμε ότι μια εύκολη προσέγγιση είναι να διαβάσει κανείς από ένα καλό ιστορικό κείμενο το τι είναι η σχολή και ποιες είναι οι θέσεις της για διάφορα ζητήματα. Έχουμε πλέον και στα ελληνικά το εμβληματικότερο από αυτά τα υλικά που είναι το κείμενο του Μάρτιν Τζέι με τον τίτλο «Διαλεκτική φαντασία». Αλλά μπορεί να πάρει ας πούμε τη συλλογή που έχει βγει με τα κείμενα, τα πρώτα κείμενα του ή κάποια από τα πρώτα κείμενα του Horkheimer που έχει βγει με τον τίτλο, όπως το είπαμε, «Φιλοσοφία και κοινωνική κριτική». Κριτική και κοινωνική φιλοσοφία, νομίζω. Το έχω σημειώσει. Αλλά που το έχω σημειώσει είναι «Φιλοσοφία και κοινωνική κριτική». Φιλοσοφία και κοινωνική κριτική. Μπορεί να πάρει κανείς, για να έρθω και στις εκδόσεις Νήσος, τουλάχιστον το γενικό κείμενο του Horkheimer από τον τόμο για την αυθεντία και οικογένεια, το οποίο είναι απολύτως σαφές, απολύτως κατανοητό, γράφτηκε για να είναι απολύτως κατανοητό, παρόλο που αποτελεί εισαγωγή, θεωρητική εισαγωγή σε μια εμπειρική έρευνα, ή και το κείμενο του Φρόμ εκεί, ή και το κείμενο του Μαρκούζεβ, λίγο πιο απαιτητικό γιατί είναι φιλοσοφία, εύκολα κείμενα προσβάσιμα πλήρως χωρίς τις δυσκολίες που λέγαμε πριν, αλλά κατά τη γνώμη μου μπορεί να πάρει και τη διαλεκτική του διαφωτισμού, αρχίζοντας από αυτά που φαίνονται να είναι τα περιθωριακά κείμενα, όπως το τελευταίο που είναι για τον αντισημιτισμό, προχωρώντας ίσως ανάποδα από την πολιτιστική βιομηχανία, θα την κουβεντιάσουμε, στα πρώτα που είναι τα πιο απαιτητικά. Έτσι, δηλαδή, και αυτό είναι ένα κείμενο, η πολιτιστική βιομηχανία, εντάξει, έχει δύσκολες διατυπώσεις, έχει δύσκολες αναφορές φιλοσοφικές, αλλά διαβάζεται γιατί μας είναι δυστυχώς υπερβολικά οικείο το περιβάλλον για το οποίο μιλάνε. Έτσι, τότε ήταν σχεδόν προφητικό, τώρα είναι κάτι που το ζούμε στην καθημερινότητά μας. Άρα, ναι, νομίζω και αυτό. Τα κείμενα του Μαρκούζε έχουν το πλεονέκτημα ότι είναι μάλλον πιο προσβάσιμα, αν και είναι λόγω συστηματικότερης εργασίας μεγαλύτερης έκτασης. Δεν είπα κανένα του Αντόρνο και λέω να μην πω ακόμα. Όχι, δεν πειράζει. Θα μιλήσουμε για τον Αντόρνο σε σχέση με την ακροδεξιά την επόμενη φορά, οπότε το αφήνουμε κάπου εδώ και το συζητάμε την επόμενη φορά. Και σταματάμε για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.